Ξεκινάμε. Ναι. Γράφουμε. Πρώτη φορά στο Φουρού. Η περιοχή απίστευτη. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιο μέρος. Δεν ξέρω αν έχω έρθει. Απίστευτο μέρος. Τι μέρος είναι αυτό? Από εδώ δεν είσαι ρε? Ευλογάει τα γένια του. Είμαι από εδώ, παιδιά, είμαι από εδώ. Λοιπόν, απίστευτη Φουρού, απίστευτη παρέα. Ναι. Απίστευτη και παρέα, ναι. Αυτά. Και το χρόνο και στα δικά μας. Κώστας. Κώστας. Πρώτο μου Φουρού, καταπληκτική εμπειρία, κούραση, αλλά διασκέδαση, χαβαλές, το συνιστώ να πεις πλάκα. Έλα, Κατέρινα. Πρώτη μου φορά και εμένα. Ναι, το παρθενικό μου φωτογραφικό. Κουραστικό, αλλά πολύ διασκεδαστικό, με πολύ καλή παρέα και θα το ξανακάνω την επόμενη φορά με ορειβατικά, γιατί δυσκολεύτηκα. Δεύτερο Φουρού μετά από 6 χρόνια, πρώτο και έβδομο. Εύχομαι από εδώ και πέρα να μπορώ σε όλα να είμαι, γιατί είναι και κάτι άλλο. Αυτά. Τρίτο Φουρού, ο παλιός. Περάσαμε καλά, λίγο κουραστήκαμε. Του χρόνου θα κάνουμε πιο πολλά χιλιόμετρα. Παιδιά, είναι τα λεφτά μετά εδώ πέρα, ρίξτε κανένα χειροκρότημα κάτι. Πάμε. Αυτά. Σάκης. Εγώ βγαίνω εδώ πέρα γιατί είναι το τελευταίο Φουρού αυτής της μηχανής. Θέλω να πιστεύω. Και βλέποντας και την πισίνα από πίσω θέλω να πάω και στην πισίνα. Αλλά μόλις έρθουν οι περικοπές θα σου πω εγώ ότι θέλεις να πιστεύεις τελευταίο Φουρού. Θέλω να ελπίζω ότι στο επόμενο θα είμαι με πιο γρήγορο μοντέλο. Και το Z πιο γρήγορο. Και ελπίζουμε να μην τα κάναμε αχταρμά, έτσι. Ναι, πάμε εδώ. Να θυμίσω ότι ακόμα το έντομο είναι πάνω, έτσι. Είναι φοβερό. Έχει κάνει 400 χιλιόμετρα, το έντομο είναι ακόμα εδώ πέρα. Στο χώτα από κάτω. Αυτό θα πει το νιώσει αλλά καλά. Με πού θα πήγαινε η ρουφιά. Για πάμε και στην κογούλα. Εδώ. Είναι δεύτερο Φουρού εμένα. Αυτό το Φουρού εμένα μου κάνει λίγο σαν φρουφρού. Αλλά τέλος πάντων ήταν πάρα πολύ ωραία. Εγώ δεν κουράστηκα όσο στο πρώτο, αλλά εντάξει. Όλα μια χαρά. Και για πάμε. Έλα όλοι μαζί. Έλα. Όλη μέρα οδηγώ. Ναι. 1, 2, 3. Μαζί. Όλη μέρα οδηγώ, απ' το κάστρο ξεκινώ. Δρόμους παίρνω με το ραν κι όλο φτάνω πιο κοντά. Στην Ιπάτη φτάνω πρώτος, μας χαλάει τους ο κόπος. Σας κερνάμε λουκουμάδες, όλοι εμείς οι αχταρμάδες. Και του χρόνου!